Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα YouTube βίντεο μας. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω το makeover στο δωμάτιο το παιδικό. Αυτό λοιπόν είναι το δωμάτιο πριν και τα παιδιά κοιμόντουσαν σε ένα μονό κρεβάτι, η μία στο πάνω μέρος και η άλλη στο κάτω μέρος. Έπρεπε επειγόντως να φύγει, οπότε πήραμε αμέσως δράση και πήγαμε και διαλέξαμε νέο κρεβάτι και για τις δύο, ώστε να κοιμούνται σε ξεχωριστά κρεβάτια. Αυτό λοιπόν ήταν το κρεβάτι, το αποχαιρετάμε σιγανά σιγανά και ξεκινάμε να ξεχωρίζουμε τα ξύλα από το κρεβάτι. Εδώ θα δείτε και τη μικρή που προσπαθεί, βοηθάει βασικά να σκουπίσουμε. Ο άντρας μου προσπαθεί να καταλάβει τα ξύλα, βοηθάει να βγάλουμε το προστατευτικό στο πάτωμα, γιατί έκανε λίγο ζέστη ακόμα, οπότε δεν είχαμε βάλει χαλί. Εδώ λοιπόν έχουμε ταξινομήσει όλα τα ξύλα από τα κρεβάτια για να τα ανοίξουμε ένα-ένα και να βάλουμε τα ξύλα σε σειρά. Και κάπου εδώ μου δείχνει ο άντρας μου αυτό και παθαίνω ένα σοκ, γιατί συνειδητοποιώ ότι θα μας πάρει πάρα πολλές ώρες, όπως οι βίδες ήταν πάρα πολλές από ό,τι βλέπετε. Αλλά προχωράμε και συνεχίζουμε. Έχουμε ήδη ανοίξει τα κουτιά, ο άντρας μου έχει βρει τη συναρμολόγηση μέσω της Ραβένα, ώστε να μας βοηθήσει για το πώς να ξεκινήσουμε, γιατί τα ξύλα από ό,τι βλέπετε δεν είναι όλα ίδια, έχουν μεγάλη διαφορά μεταξύ τους και σε χρώμα και σε μέγεθος, οπότε πρέπει να μπουν σωστά. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο κομμάτι. Εδώ ήδη η μία μικρή θέλει να βοηθήσει τον πατέρα της να μάθει να βιδώνει τις βίδες σιγά σιγά με υπομονή, γιατί είναι και μικρούλα, οπότε πρέπει κάπως να τις δείξουμε. Οπότε έτσι μας πήγε, να ξέρετε, όλη η διαδικασία. Θέλουν να βοηθήσουν και τα δύο πιτσιρίκια σε όλη τη διαδικασία. Θέλουν να δουν από την αρχή μέχρι το τέλος για το κρεβάτι. Εδώ είναι και η Νάγια μας, το μεγάλο μας το κορίτσι, ο φύλακας των παιδιών μας. Λοιπόν, σιγά σιγά λοιπόν ενώσαμε τα κομμάτια. Εδώ είναι η μεγάλη μας. Προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε να το κάνουμε πιο σωστά, για να μην κάνουμε λάθη. Πάντα συμβαίνουν λάθη βέβαια, αλλά προσπαθούσαμε σιγά σιγά να το συναρμολογήσουμε χωρίς να κάνουμε πολλά λάθη, γιατί έπρεπε το βράδυ να κοιμηθούν τα μικρά στο κρεβάτι τους. Δηλαδή κάποια στιγμή να τελειώσουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει στο σημείο που έχουμε φτιάξει τα δύο πλαϊνά της κουκέτας μας. Εκεί είναι που λέω, νομίζω κάναμε λάθος επιλογή κρεβατιού, γιατί βγαίνει πολύ έξω όπως βλέπετε. Αλλά δεν μας πειράζει, συνεχίζουμε, keep going. Έχουμε φτιάξει και το κάτω μέρος, όπως βλέπετε, του κρεβατιού. Μπαίνει και το πίσω, για να αρχίζουν να στερεώνονται και τα ξύλα μεταξύ τους. Εδώ θα δείτε τη μεγάλη βασικά, αυτή είναι η ηλέκτρα μας, η οποία θέλει απεγνωσμένα να βοηθήσει τον πατέρα της με το ηλεκτρικό κατσαβίδι. Τα πάει πάρα πολύ καλά παραδόξως, δεν της το είχα. Αλλά μαθαίνει πάρα πολύ γρήγορα και δεν φοβάται κιόλας. Μου εξεπλάγει πάρα πολύ. Εδώ η κουκέτα έχει αρχίσει και παίρνει μορφή και έχω αρχίσει και ενθουσιάζομαι ιδιαίτερα, γιατί πάντα ήθελα να τους πάρω μια κουκέτα που να μοιάζει με, πώς το λένε, δενδρόσπιτο. Και είχα ψάξει πάρα πολλές επιλογές και ήταν όλα τεράστια και όλα ακριβά, οπότε μόλις είδαμε αυτή με τον άντρα μου είπαμε αυτή θα πάρουμε. Δεν το διαπραγματευτήκαμε καθόλου. Εδώ θα δείτε έχουμε βάλει και τη στέγη στην κουκέτα. Έχει φτιαχτεί και η σκάλα που θα ανεβαίνουν τα παιδιά. Εδώ είναι το εσωτερικό της κουκέτας. Όπως βλέπετε έχει 3 σίδερα και από πάνω θα μπουν κάποιες πλάκες ξύλου. Όπως βλέπετε και στο κάτω μέρος και στο πάνω μέρος. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε είναι έτοιμο. Δεν μας λείπει κάτι. Έχει μπει και η στέγη, έχουν μπει και οι πλάκες, οπότε αυτό που μένει να κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε τα στρώματα, τα οποία τα πήραμε και αυτά από Ραβένα. Λοιπόν, μας ήρθαν σε 2 έτσι κουτιά, ήταν συμπιεσμένα και τυλιγμένα γύρω-γύρω, πολύ καλά προστατευμένα μπορώ να σας πω. Δεν τα περίμενα ότι θα μας τα φέρνανε έτσι, πίστευα ότι δεν θα είχαμε καν χώρο. Εδώ με τον άντρα μου προσπαθούμε σιγά σιγά να το ανοίξουμε, γιατί φοβόμασταν μην τα σκίσουμε, μην κάνουμε κάποια τρύπα.
μην εξφεντονιστούμε με λίγα λόγια, όπως μου έλεγε και εκείνος. Φαντάζεσαι, μου έλεγε, να εξφεντονιστείς, έτσι πώς θα το ανοίγουμε, λόγω της συμπίεσης. Λέω, μιλήστε τις κουταμάρες τώρα και γίνουμε ρεντίκολο, λέω, στο βίντεο. Οπότε λοιπόν το κάναμε σιγά σιγά. Τελικά όχι, δεν εξφεντονιστήκαμε πουθενά, δεν ήταν τόση δύναμη, εννοείται. Αλλά στις οδηγίες έλεγε ότι το ανοίγεις. Το ανοίγεις λοιπόν και το τοποθετείς κατευθείαν πάνω στο κρεβάτι. Εμείς βέβαια προσπαθήσαμε να το κάνουμε και αυτό, αλλά δεν έβγαινε, δεν ξέρω, δεν μας καθόταν καλά. Το έχω και στη συνέχεια βέβαια να το δείτε. Εδώ καταφέραμε και ανοίξαμε επιτέλους το πρώτο στρώμα. Είναι κάπου εδώ που συζητάμε με τον άντρα μου, πήραμε σωστά στρώματα, γιατί δεν το βλέπω και πολύ φουσκωτό, ρε παιδί μου. Εμείς έχουμε συνηθίσει στα μεγάλα, τα φουσκωτά, τα στρώματα, τα κανονικά. Εμείς κάναμε μια επιλογή την οποία μπορείς να γυρίσεις το στρώμα και να έχει δύο επιλογές. Άμα θες δηλαδή να το έχεις μαλακό ή αν θες να είναι μέτριο. Έχει δηλαδή ένα ειδικό αφρολέξ, το οποίο άμα το γυρίσεις το στρώμα μπορείς να αλλάξεις την επιλογή σου στη μετριότητα και στη σκληρότητα του στρώματος. Εδώ λοιπόν κάπου το έχουμε ξετυλίξει. Επίσης διάβασα, γι' αυτό το επέλεξα κιόλας, ότι εκτός του ότι είναι αντιμικροβιακό, έχει ένα κάλυμα το οποίο είναι συνδυασμός από μπαμπού και αλόε βέρα, κάτι που βοηθάει πάρα πολύ αυτό στο να μην πιάνει βακτήρια και μικρόβια, το στρώμα. Λοιπόν, εδώ είναι που διαβάζουμε ότι πρέπει να το τοποθετήσουμε μέσα στο κρεβάτι, οπότε λέμε ας το κάνουμε, ρε παιδί μου. Εδώ λοιπόν ανοίγουμε το στρώμα, γιατί τόση ώρα βγάζαμε το προστατευτικό, το οποίο ήταν τυλιγμένο και από μέσα. Λοιπόν, δεν είναι και πολύ εύκολο όπως βλέπετε, είναι πολύ σκληρό το υλικό. Λοιπόν, και εδώ συνειδητοποιούμε ότι δεν παίρνει όγκο το κρεβάτι, αλλά και ότι δεν μπορούμε να το βάλουμε, γιατί πρέπει να το βγάλουμε κάπως από εκεί πέρα, οπότε δεν ήταν και καλή επιλογή. Το καταφέραμε όμως και κάπου εδώ είναι έτοιμο το κρεβάτι, έχουν έρθει και τα τσουτζουκάκια μου, το απολαμβάνουν ήδη, εδώ η εξερευνήτριά μου, έχουμε αλλάξει όλο το χώρο, έχουμε βάλει τα κουκλόσπιτα από εκεί, έχουμε βάλει και το επιπλάκι για να βάζουμε τα πράγματα μπροστά από την μπαλκονόπουτα, την οποία δεν τη χρησιμοποιούμε. Έχουμε ήδη τοποθετήσει και τα αξεσουάρ μας και το δωμάτιό μας είναι έτοιμο. Και αφού τελειώσαμε το room makeover στο παιδικό δωμάτιο και ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ, γιατί έχω λάβει κάποια μηνύματά σας από πού είναι αυτή η κουκέτα. Λοιπόν, την κουκέτα την προμηθευτήκαμε από τη Ραβένα, είναι ένα από τα αγαπημένα μας μαγαζιά, καθώς έχουμε προμηθευτεί και άλλα έπιπλα από εκεί πέρα. Θα σας τα δείξω όμως σε ένα επόμενο βίντεο, γιατί ετοιμαζόμαστε να σας κάνουμε bedroom makeover, εγώ και ο άντρας μου. Οπότε, τι θα κάνετε για να μείνετε συντονισμένοι και να μην χάσετε τα βίντεο που θα ανέβουνε. Κάνετε λοιπόν μία εγγραφή, ένα subscribe, πατάτε το κουδουνάκι και φυσικά θα εκτιμούσαμε πάρα πολύ εγώ και ο άντρας μου να μας αφήσετε και ένα σχόλιο, να πατήσετε και ένα like αν σας αρέσει το βίντεο και θα το εκτιμήσουμε πάρα πολύ. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο.